Καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Βούλγαρη. Λοιπόν, να τα πάρουμε λίγο από την αρχή, γιατί και με τα μέσα ενημέρωσης έχει μπερδευτεί ο κόσμος. Λέει, γιατί να φύγει ο ΣΥΡΙΖΑ, ή γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ δεν στηρίζει αυτό, γιατί εκείνο, γιατί η Νέα Δημοκρατία το άλλο. Να τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Να δούμε τι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, τι λένε, ποιες είναι οι προτάσεις, για να καταλάβει και ο κόσμος. Γιατί από ό,τι έχω αντιληφθεί, λίγο υπάρχει μια σύγχυση στον κόσμο. Κύριε Βούλγαρη, ο ΣΥΡΙΖΑ μελέτησε με μεγάλη προσοχή την δικογραφία, γιατί αυτό που μας ενδιέφερε σε αυτή την φάση είναι οι όποιες ποινικές ευθύνες των πολιτικών προσώπων. Ήδη τα υπόλοιπα φυσικά πρόσωπα, η υπόθεση έχει πάρει το δρόμο τους με άσκηση ποινικών διώξεων. Εδώ δεν ήρθαμε να αναζητήσουμε τις πολιτικές ευθύνες της κυβέρνησης Μητσοτάκη. Αυτές τις γνωρίζουμε. Η κυβέρνησή του ωστόσο δεν τις ανέλαβε ποτέ. Ακόμη και αυτή η πρόκληση να είναι υποψήφιος ο κύριος Καραμαλής στις εκλογές του 2023 έδειξε ότι γυρνάει την πλάτη στο κοινό αίσθημα και στον ελληνικό λαό όταν είχαν φύγει 57 ψυχές, και το ελάχιστο που θα μπορούσε να κάνει τότε είτε να μην βάλει στα ψηφοδέλτια της Νέα Δημοκρατία τον κύριο Καραμαλή. Και βέβαια το είδαμε και στην πορεία όταν από τα έδρανα του Κοινοβουλίου οι βουλευτές χειροκροτούσαν τον κύριο Καραμαλή όταν απορρίφθηκε η πρόταση που είχε καταθέσει ο ΣΥΡΙΖΑ και άλλα κόμματα για τη σύσταση προανακριτικής για την 7-17, θα θυμάστε, πέρσι. Όπως επίσης και ο κύριος Διαντόπουλος, ο οποίος παρουσιάστηκε όταν έσφιξε ο κλειός και βγήκε ο ελληνικός λαός στους δρόμους, να μας πει ότι ήταν γενναίος όταν 2 χρόνια δεν είχε αναλάβει καμία ευθύνη για την υπόθεση του μπαζώματος και την παραποίηση στοιχείων στον χώρο του εγκλήματος. Είδαμε λοιπόν την δικογραφία και διαπιστώσαμε με μεγάλη προσοχή συγκεκριμένα πράγματα και ίχνη και ενδείξεις, αν θέλετε, για πολιτικά πρόσωπα. Ξέρετε, θα πρέπει να πούμε ότι ποινικός λαϊκισμός δεν είναι μόνο να βάζει στο κάδρο, όπως λένε, τον Πρωθυπουργό για να δημιουργήσει πολιτικές εντυπώσεις και να εργαλειοποιήσει πολιτικά την υπόθεση. Ποινικός λαϊκισμός είναι να βλέπεις ότι υπάρχουν ίχνη και ενδείξεις ακόμη και για τον Πρωθυπουργό και να λες ότι δεν βλέπω τίποτα, το παρασκοπώ και προχωράμε παρακάτω. Έτσι λοιπόν διαπιστώσαμε ότι και για την υπόθεση της σύγκρουσης και για την υπόθεση του μπαζώματος, της παραποίησης στοιχείων, που ήδη έχουμε και ένα πολιτικό πρόσωπο το οποίο διώκεται, όπως ο κύριος Διαντόπουλος, όλοι λέγαμε ότι, και προκύπτει και από τα στοιχεία της δικογραφίας, εντολέας του ήταν ο κύριος Μητσοτάκης. Το έλεγαν και άλλα κόμματα της αντιπολίτευσης, όπως και το ΠΑΣΟΚ σε δηλώσεις μας. Εγώ ήμουν μέλος και της Προανακριτικής Επιτροπής. Δεν μπορείς να κλείνεις τα μάτια σε αυτές τις ενδείξεις προκειμένου να ελεγχθεί ακόμη και ο κύριος Μητσοτάκης. Έτσι λοιπόν φέραμε μία πρόταση και μετά το βούλευμα του Δικαστικού Συμβουλίου της Λάρισσας που λέει ότι είναι το 16 του 2025, δεν μπορεί να διαχωριστεί η δικογραφία σε δικογραφία για τη σύγκρουση και σε δικογραφία για την παραποίηση των στοιχείων και του μπαζώματος του πεδίου. Φέραμε μία ισορροπημένη και τεκμηριωμένη ποινικά πρόταση που ασφαλώς βάζει στο κάδρο και τον κύριο Μητσοτάκη για το θέμα της σύγκρουσης, γιατί για πρώτη φορά από το 2019 έχουμε το λεγόμενο επιτελικό κράτος με αρμοδιότητες συγκεκριμένες που αναλαμβάνει το Μαξίμου και ο κύριος Μητσοτάκης. Πέρα από τις όποιες ευθύνες αντικειμενικές υπάρχουν για έναν πρωθυπουργό για την άσκηση της πολιτικής του, οι αποφάσεις, οι χρηματοδοτήσεις, τα πάντα περνούν από το 2019 από τον κύριο Μητσοτάκη. Έχουμε επίσης το στοιχείο της ενημέρωσής του από την Πανελλήνια Ομοσπονδία Σιδηροδρομικών. Έχουμε τα 600 εκατομμύρια που φαίνεται ότι χαρίστηκαν στην Hellenic Train, την αρχική σύμβαση που είχε να κάνει για επενδύσεις και για θέματα ασφάλειας των τρένων. Και από τα 670 υποχρεώθηκε με νόμο της κυβέρνησης του κυρίου Μητσοτάκη η Hellenic Train να επενδύσει γύρω στα 70. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι και για το θέμα της σύγκρουσης όσον αφορά την ασφάλεια των τρένων δεν θα μπορούσαμε να μην έχουμε στο κάδρο και τον κύριο Μητσοτάκη. Σας είπα και για την υπόθεση της παραποίησης των στοιχείων που ο κύριος Μητσοτάκης θεωρεί ότι έγινε για καλό σκοπό, πλην όμως έγινε και ήδη ο κύριος Τριαντόπουλος, ο υφυπουργός παρά τον πρωθυπουργό,
είναι κατηγορούμενος στο Δικαστικό Συμβούλιο και ελεγχόμενος. Συνεπώς, η πρότασή μας που έβαζε στο κάδρο και τον κύριο Μητσοτάκη και ασφαλώς τον κύριο Καραμαλή στην υπόθεση των τεμπών προέκυπτε από συγκεκριμένα στοιχεία της δικογραφίας. Τι συναντήσαμε? Ενώ είχαμε ξεκινήσει να μιλάμε με τη Νέα Αριστερά για την υπόθεση των τεμπών για να μπορέσουμε να συνυπογράψουμε μία πρόταση, γιατί γνωρίζετε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν διαθέτει τους 30 βουλευτές, έχει 26 βουλευτές, χρειάζεται 30 βουλευτές για να γίνει η κατάθεση της πρότασης για σύσταση προανακριτικής. Όταν βάλαμε στο κάδρο τον κύριο Μητσοτάκη, εμφανίστηκε η Νέα Αριστερά με μία ανακοίνωση, ενώ συζητούσαμε για τον Καραμαλή, συζητούσαμε για τους υφυπουργούς, για τις όποιες ευθύνες που θα έπρεπε να ελεγχθούν ποινικές. Ξαφνικά με μία ανακοίνωση μας ανακοινώνει ότι δεν είναι η στιγμή κατάλληλη, γιατί δεν υπάρχουν κοινοβουλευτικοί τάχα συσχετισμοί, να ασχηθεί δίωξη ή να συσταθεί προανακριτική για να ασχίσει δίωξη στα πολιτικά πρόσωπα. Αν είναι δυνατόν, τι συζητούσαμε τόσο καιρό, τι ζητάει από εμάς ο ελληνικός λαός, τι κάναμε με την υπόθεση του Τριαντόπουλου που προχωρήσαμε προκειμένου να διερευνηθεί η υπόθεση και βρεθήκαμε η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία να μην έχει αυτούς τους 30 βουλευτές. Και καλά, συγγνώμη για τη διακοπή. Εάν ένας πρωθυπουργός έχει ευθύνες, γιατί ο Τριαντόπουλος ήταν ανταυτού. Δεν πήγε έτσι. Προφανώς. Όσα έγιναν με τη Hellenic Train, όταν κούναγε το δάχτυλο Καραμαλής και έλεγε σε εσάς, στο ΣΥΡΙΖΑ, δεν σας επιτρέπω ντροπή να λέτε για την ασφάλεια των τρένων. Ήξερε, είχε στο σιρτάρι του. Ετοίμαζε και φιέστα, θα θυμάστε, το 23, μετά από 2-3 μέρες. Ετοίμαζε και ωραία. Φιέστα. Και αν δεν υπάρχουν δηλαδή συσχετισμοί, θα είναι στο απειρόβουλητο ένας πρωθυπουργός, γιατί δεν θα υπάρχουν συσχετισμοί. Ακριβώς, μα ξέρετε το παράδοξο, ξέρετε ποιο είναι? Όσο συζητάγαμε για τον Καραμαλή, για τη Νέα Αριστερά τάχα υπήρχαν οι συσχετισμοί. Όχι, το λέω γενικώς, όμως όχι μόνο για την Νέα Αριστερά. Και για τα άλλα, ξέρετε, κόμματα. Και, πάση περιπτώσει, είδατε προχτές και σε δεύτερο βαθμό στη Γαλλία ο πρώην πρωθυπουργός ο Φιγιόν καταδικάστηκε. Το ίδιο και ο Σαρκοζή, ο πρόεδρος, παλιότερα. Είναι δυνατόν να βλέπεις εδώ ή να καταγγέλεις συγκεκριμένα πράγματα, να τα βρίσκεις μπροστά σου μέσα στη δικογραφία και να λες ότι δεν ξεκινάω να κάνω κάτι επειδή βρίσκεται τόσο ψηλά ο ελεγχόμενος? Ή να λες ότι δεν μου βγαίνουν σήμερα οι κοινοβουλευτικοί συσχετισμοί? Και τι κάνουμε δηλαδή? Στη Δευτέρα παρουσία ενδεχομένως έχουμε τους σχετισμούς να ασκηθεί δίωξη ή να γίνει έλεγχος εναντίον των πολιτικών προσώπων που εμπλέκονται σε αυτή την υπόθεση. Νομίζω δεν ήταν σοβαρή και η στάση άλλων κομμάτων που στην αρχή βρισκόμασταν σε μια συζήτηση, αλλά αυτή τη στιγμή είναι γεγονός ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει καταθέσει την πρότασή του, όχι επίσημα στη Βουλή προκειμένου να πάει στην κάλπη. Εμείς ζητήσαμε στην διάσκεψη των Προέδρων κάθε πρόσωπο να ελεγχθεί και να ψηφίσουμε με βάση το αδίκημα το οποίο του καταλογίζουμε. Δεν το δέχτηκε αυτό η πλειοψηφία της διάσκεψης των Προέδρων, με αποτέλεσμα σήμερα στις κάλπες να πηγαίνουν οι τρεις προτάσεις όπως είναι της Νέας Δημοκρατίας για παράβαση καθήκοντος μόνο για τον κύριο Καραμαλή. Πλημέλημα. Ακριβώς. Του ΠΑΣΟΚ αυτή η ελλειπής πρόταση για τον κύριο Καραμαλή για την διατάραξη ασφάλειας συγκοινωνιών μαζί με τον κύριο Σπίρτζη και τους υφυπουργούς και των δύο περιόδων διακυβέρνησης, και ασφαλώς μια πρόταση που ήρθε από κάποια κόμματα που συγκέντρωσαν 4 στο σύνολο τους 30 βουλευτές, που επιτρέψτε μου να πω παρουσιάζονται με μία πρόταση που τουλάχιστον από τα στοιχεία της δικογραφίας δεν υπάρχουν αυτά τα αδικήματα περί εσχάτης προδοσίας κλπ. Και ασφαλώς ο ΣΥΡΙΖΑ δεν μπορεί να ψηφίσει στο σύνολό τους όπως κατατίθενται αυτές οι προτάσεις. Εμείς και τώρα που ξεκίνησε η διαδικασία στην Ολομέλεια βάζουμε το θέμα με βάση μια άλλη διαδικασία που θα πρέπει να ακολουθηθεί, δηλαδή κάθε πρόσωπο να ψηφιστεί από το Εθνικό Κοινοβούλιο με βάση το αδίκημα για το οποίο θα πρέπει να ελεγχθεί, όχι με βάση την πρόταση που έχουν καταθέσει οι κοινοβουλευτικές ομάδες και βρίσκονται αυτές οι τρεις προτάσεις ενώπιον του Εθνικού Κοινοβουλίου, έχοντας συγκεντρώσει τις 30 υπογραφές βουλευτών. Κύριε Γαβρίλο, θα ήθελα ένα σχόλιο σας για τον ΟΠΕΚΕΠΕ.
Είναι ένα σκάνδαλο από αυτά που λέμε στη χώρα μας, ότι η κυβέρνηση πιάστηκε με την γίδα στην πλάτη. Γιατί μην μου πει κάποιος ότι και παλιότερα γινόταν αυτά, μπορεί να ήταν μεμονωμένα περιστατικά από ανθρώπους που ήθελαν να εξαπατήσουν και πάντα θα συμβαίνει. Αυτή τη στιγμή γνωρίζουμε ότι το 2021, το 2022 έγινε ένα πάρτι με αφημί που ήδη είχαν ελεγχθεί, είχαν εντοπιστεί οι παρανομίες και είχαν δεσμευτεί χρήματα. Και ήρθαν οι κυβερνώντες, η κυβέρνηση του κυρίου Μητσοτάκη με τους συγκεκριμένους υφυπουργούς και ξεμπλόκαρε αυτά τα αφημί προκειμένου να πληρωθούν άνθρωποι οι οποίοι δεν έπρεπε όχι μόνο χρήματα να πάνε, αλλά ελέγχονταν και για να πάνε φυλακή. Συνεπώς, μιλάμε για ένα ξεκάθαρο σκάνδαλο της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Ο ελληνικός λαός επιβαρύνεται με 400 εκατομμύρια. Είναι χρήματα που θα λείψουν από όλους μας, αλλά κυρίως από τους αγρότες, τους πραγματικούς, οι οποίοι μοχθούν και βλέπουν τα τελευταία χρόνια το εισόδημά τους. Από τον κύριο Μητσοτάκη δηλαδή, που είναι αγρότης. Από τον κύριο Μητσοτάκη, που είναι αγρότης. Όπως το λέτε πολύ σωστά. Μέχρι εκεί έχουμε φτάσει, να παίρνει ο Πρωθυπουργός τέτοιες επιδοτήσεις. Η ύπαιθρος πλέον να φτωχαίνει, ο κόσμος να εγκαταλείπει τη γη, γιατί όταν είναι μια πολιτεία απούσα, έχουμε την κλιματική αλλαγή, ο ΕΛΓΑ δεν μπορεί να βοηθήσει με έναν απαρχαιωμένο κανονισμό. Τα έξοδα παραγωγής τεράστια, με τα κόστη ενέργειας στην άρδευση, με τα φυτοφάρμακα, με τα είδη καλλιέργειας, και έχεις και αυτά τα σκάνδαλα τα οποία όχι μόνο δεν έπιασε στα ραντάρ της η κυβέρνηση, αλλά φαίνεται ότι έχει εμπλακεί η ίδια σε αυτή την υπόθεση του μεγάλου σκανδάλου και για μια ακόμη φορά φαίνεται ότι υπάρχει δίωξη από την Ευρωπαία Εισαγγελέα για έργα και ημέρες της κυβέρνησης Μητσοτάκη. Και διώκεται και οι υπάλληλους που αποκάλυψε το σκάνδαλο. Βρήκε και την πελάτηση η γυναίκα. Και από την άλλη πλευρά, κύριε Βούλγαρη, μας λένε για αξιολόγηση. Μας λένε για αξιολόγηση αυτή με τα ρουσφέτια του σταθμάρχη, με το ότι τοποθετούν σε θέσεις ευθύνες χωρίς κρίση από υπηρεσιακά συμβούλια από τότε που έχουν αναλάβει δικούς τους ανθρώπους, με ιδιώτες που φέρνουν όπως τον ΕΦΚΑ και τους τοποθετούν σε διευθυντικές θέσεις, αυτοί που να είναι το δάχτυλο στους δημοσίους υπαλλήλους που τους έχουν εγκαταλείψει τη μοίρα τους, γιατί έχει αποστελεχωθεί εντελώς το ελληνικό δημόσιο. Οι άνθρωποι ταλαιπωρούνται κάθε μέρα για να τα βγάλουν πέρα, και όποιος συναντά κάποιο σκάνδαλο ή δεν συνενεί στην όποια παρανομία, θυμηθείτε ότι άλλαξαν στον ΟΠΚΠ 6 προέδρους, αν είναι δυνατόν. Αυτά τα 6 χρόνια έχουν αλλάξει 6 προέδρους στον ΟΠΚΠ, γιατί προφανώς κάποιοι δεν συνενούσαν στην παρανομία της κυβέρνησης και των υπουργών της. Και έρχεται τώρα να κουνήσει το δάχτυλο στους δημοσίους υπαλλήλους, και βλέπετε τι έγινε στον ΟΠΚΠ, όπως πολύ σωστά το λέτε. Μία υπάλληλος που κοίταξε να κάνει τη δουλειά της και το καθήκον της, προασπίζοντας το δημόσιο συμφέρον, να βρίσκεται εκτεθειμένη και κυνηγημένη από τους μηχανισμούς της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Συνήθως οι υπεύθυνοι τελικά σε αυτή τη χώρα είναι αυτοί που καταγγέλουν και όχι αυτοί που το κάνουν. Το ίδιο και με τις υποκλοπές, το ίδιο και με την Οβάρτης, το ίδιο γενικώς. Όταν έχεις κυβερνήσεις οι οποίες γράφουν στα παλιά τους τα παπούτσα το Σύνταγμα, προσπαθούν να επηρεάσουν την ελληνική δικαιοσύνη, τις ανεξάρτητες αρχές και παρεμβαίνουν, καταλαβαίνετε λοιπόν, όταν αποδομείται το κράτος δικαίου σε μια χώρα, αυτός που την πληρώνει είναι ο δημόσιος υπάλληλος, ο δημόσιος λειτουργός, και στο απειρόβλητο μένουν οι πολιτικές ηγεσίες, όπως καλή ώρα τώρα με την πρόταση που κάνει η Νέα Δημοκρατία για τον κύριο Καραμαλή να πέσει στα μαλακά με ένα απλό πλημέλημα τάχα για παράβαση καθήκοντος, να ελεγχθεί, γιατί εντάξει το δικαστήριο θα κρίνει αν είναι υπεύθυνος, αλλά τουλάχιστον θα έπρεπε να ελεγχθεί για όλα τα αδικήματα σύμφωνα με την δικογραφία. Φαίνεται ότι θα πρέπει να ελεγχθεί, και όμως η κοινοβουλευτική πλειοψηφία έρχεται σήμερα από ό,τι φαίνεται να ρίξει στα χαμηλά τον κύριο Καραμαλή, ενώ ήδη για την ίδια υπόθεση μη πολιτικά πρόσωπα βρίσκονται στο σκαμνί για αδικήματα σε βαθμό κακουργήματος. Στα 2-3 λεπτά που μας απομένουν, και επειδή άκουγα τον κύριο Μητσοτάκη
που έλεγε για προχθές, πότε ήταν, που έλεγε για 500.000 νέες θέσεις εργασίας, για αύξηση μισθών, συντάξεων και ότι είμαστε πλούσιοι και δεν το έχουμε καταλάβει. Θα ήθελα να μου σχολιάσετε λίγο την έκθεση του Ινστιτούτου της ΓΕΣΕ. Σύμφωνα με τα αποτελέσματα, είμαστε το δεύτερο φτωχότερο κράτος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μειώθηκε κατά 32,8%. Συρρικνώθηκε ο μέσος ετήσιος πραγματικός μισθός στην Ελλάδα. Είναι ουραγός η χώρα μας στην απασχόληση αποφύτων τριτοβάθμιας εκπαίδευσης και 3 στους 10 αδυνατούν να εξοδέψουν ένα μικρό ποσό χρημάτων για τον εαυτό τους. Δεν προλαβαίνει να πει κάτι ο κύριος Μητσοτάκης και που η πραγματικότητα δείχνει τελείως διαφορετικά. Θα ήθελα το σχόλιο σας, επειδή είστε και το ΜΕΑ της Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Η Νέα Δημοκρατία πανηγυρίζει για την αύξηση του κατώτατου μισθού, ενώ όλοι γνωρίζουμε ότι αφορά 375.000 εργαζόμενους. Το πρόβλημα στη χώρα είναι η μία αύξηση του μέσου μισθού. Και αυτό γίνεται γιατί δεν υπάρχουν συλλογικές διαπραγματεύσεις και συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Φαίνεται με όλους τους οργανισμούς που έχουν κάνει σχετικές εκθέσεις, όχι μόνο τώρα το Ινστιτούτο της ΓΕΣΕ, αλλά και η Eurostat και ο ΩΣΑ, ότι η χώρα μας πλέον έχει πρόβλημα μισθωτής εργασίας και εισοδημάτων. Φαίνεται ότι γίνεται μια βίαιη αναδιανομή του πλούτου. Η Ελλάδα καταλαμβάνει στο ΑΕΠ σε μέσο μισθό και το κομμάτι της μισθωτής εργασίας το 38%, όταν στην υπόλοιπη Ευρώπη το κομμάτι της εργασίας καταλαμβάνει στα ΑΕΠ της χώρας, ο μέσος όρος είναι γύρω στο 50%, και αντίστοιχα στα πλούτη των εταιριών και στα κεφάλαια και στα κέρδη των εταιριών φαίνεται ότι έχουμε φτάσει στο 50%, ενώ στην υπόλοιπη Ευρώπη είναι στο 40% αυτό το κομμάτι που αφορά τα κέρδη των εταιριών. Καταλαβαίνετε λοιπόν αυτή την αναδιανομή που έγινε τα τελευταία χρόνια του πλούτου. Θα σας πω ειδικότερα για το μέσο μισθό που είπατε. Φαίνεται ότι με στοιχεία του ΩΣΑ πριν 2 εβδομάδες έχουμε η χώρα μας μαζί με άλλες 6 χώρες μείωση των εισοδημάτων. Στις 27 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, 7 χώρες έχουν για το 2024 μείωση εισοδημάτων. Μεταξύ αυτών των 7 είναι και η χώρα μας. Είχαμε μία μέση αύξηση 4,7 με έναν πληθωρισμό που ξεπερνάει το 3%, με μια φορολόγηση γύρω στο 1,6%, δηλαδή υπολοιπόμαστε γύρω στο 0,9%, που σημαίνει ότι όχι μόνο είναι μύθος αυτό που ισχυρίζεται η Νέα Δημοκρατία, ότι έχουμε αύξηση μισθών κυρίως στον χώρο της μισθωτής εργασίας και εισοδημάτων. Έχουμε επίσης ασφαλώς, και εκεί είναι το πρόβλημα με τα εισοδήματα της χώρας, έναν από τους μεγαλύτερους πληθωρισμούς στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήδη για τον Μάιο του 2025 ξανανέβηκε ο δείκτης πληθωρισμού στο 3,3. Και φαίνεται ότι η Νέα Δημοκρατία και η κυβέρνησή της συνεχίζει να κάνει τον τροχονόμο στα καρτέλ της χώρας. Στα καρτέλ των τροφίμων, στα καρτέλ της ενέργειας, ασφαλώς στα καρτέλ των καυσίμων και ασφαλώς στις τράπεζες που συνεχίζουν τις κακές τους πρακτικές και με τη διαφορά επιτοκίων δανεισμού καταθέσεων και με τις χρεώσεις που κάνουν, έχοντας 4 δισεκατομμύρια, 700 εκατομμύρια υπερκέρδη, και αυτά είναι που κοιτάνε, ξέρετε, και οι οίκοι οι αξιολόγησης, και δεν κοιτάνε σε τι κατάσταση βρίσκεται ο ελληνικός λαός, που από όλες τις δημοσκοπήσεις και τα ευρήματα προκύπτει ότι το 2019, ακόμη και όταν είχαμε βγει λίγο χρόνο από τα μνημόνια, ο κόσμος λέει ότι περνούσε καλύτερα επί ημερών ΣΥΡΙΖΑ. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλή σας ημέρα. Να είστε καλά.